Δείτε τώρα το A στο μπανάνα. Το είναι νεκρός, είναι νεκρός. Ήμουν 26, είναι νεκρός ώρα τώρα. Εδώ κοίτα πως σας άβει με τα γκλόπια. Άρα μαλάκα. Στο garden έχει boost για να βλέπουμε μέσα στο site. Μπορούμε να φτάσουμε στο garden. Please. Φτάστε στο garden. Φτάστε στο garden. Go. Κοίτα εδώ το boost. Υπάρχει ένα quest να φτάσουμε στο garden. Ωραία, στο fence, εδώ, έλα. Διπλό boost, κι άλλος. Έλα κι άλλο. Πήδα, ποιος είναι ο μαλάκας πάνω μου, πήδα. Τζιμάτο σκύψε. Τζιμάτο σκύψε. Ένας window με όπι. You piece of shit! Ήταν ένα zoom! Μου το σπίτι σου! Μαλάκα τρόμαξα ρε φίλε. Πήρε τα όπι. Me too. On the right one. Ένας είχε όπι, ένας είχε όπι. Αυτός είχε όπι. Guys, got defusing ρε! Να σε κάνω το τηλέφωνο, να σε κάνω. Να σε κάνω τηλέφωνο. Πλάν. Και το πλάν έχω και πότε κυράμ. Κυρατένια με τρομάζετε. Ένας είναι mid, πάει προς tunnels. Όμι G, παράθυρο ένας. Παράθυρο ένας 10 HP και ένας περνάει από το smoke. Σε κάνω report γαμώ. Σου καθαρίσω, πού είναι? Πόρτα ρε μαλάκα. What the fuck? Ένας περνάει από το smoke. Ένας mid doors. Ένας lower. Πέρασε ρε μαλάκα. Πάρ' τη βόμβα γιατί. Γιατί δεν μπορώ να τη σηκώσω. Πάτον. Τι κάνει ρε μας Όμι? Ήθελα να το πιάσω πρώτα. Έχει skin! Δεν έχει skin killcam. Κούτσους μου ήταν πάνω στο γραφείο. Non mid. Dead. Μια σφαίρα. Καμία σφαίρα. Ένας είναι μες στο B, window. Surprise, motherfucker! 5 ευρώ τι πάρετε.